Γεια σου αγαπημένο μου φωτάκι, ελπίζω να είσαι καλά ή να σε βρίσκω κάπου καλά. Σήμερα θέλω να σου μιλήσω για κάτι που χρησιμοποιώ συχνά με τους πελάτες μου και που ταιριάζει πολύ με την ιδιοσυγκρασία μου. Μέσα από τις σπουδές μου στο coaching, μία από τις τεχνικές που διδάχτηκα και αγάπησα πολύ ήταν το storytelling, δηλαδή το να χρησιμοποιείς μια ιστορία σαν εργαλείο. Γι' αυτό ίσως και να με βλέπεις να μοιράζομαι κατά καιρούς διάφορα μικρά τσιτάτα στα socials, γιατί είναι και στοχευμένα και βγαλμένα από τη ζωή. Όταν μια ιστορία χρησιμοποιείται σαν εργαλείο, μπορείς μέσα από αυτήν να δεις τον εαυτό σου, να αναγνωρίσεις συναισθήματα και να καταλάβεις λίγο πιο καθαρά τι σου συμβαίνει. Στο coaching, το storytelling δεν είναι απλά αυτό που όλοι ξέρουμε το μια φορά και έναν καιρό. Είναι ένας τρόπος να παρακάμπτονται οι άμυνες χωρίς να χρειάζεται να σου πει κάποιος τι να κάνεις, γιατί πολλές φορές όταν ακούμε μια άμεση συμβουλή αντιστεκόμαστε, ενώ μέσα από μια ιστορία φτάνουμε μόνοι μας σε αυτό που χρειαζόμαστε να δούμε, γιατί λειτουργεί σαν καθρέφτης και σου δείχνει τα πράγματα πιο καθαρά από οτιδήποτε άλλο. Για να σου δώσω ένα παράδειγμα του τι εννοώ, ίσως έχεις ακούσει την ιστορία με το σκορπιό και το βάτραχο, όπου ο σκορπιός ζητά από το βάτραχο να τον περάσει απέναντι στο ποτάμι. Παρόλο που ο βάτραχος φοβάται μήπως τον τσιμπήσει ο σκορπιός, σκέφτεται ότι αν τον τσιμπήσει θα βουλιάξουν και οι δύο και τελικά αποφασίζει να τον εμπιστευτεί. Κάπου στη μέση της διαδρομής ο σκορπιός τον τσιμπάει. Και όταν ο βάτραχος το ρωτάει «Γιατί το έκανες αυτό?», εκείνος απαντά «Είναι στη φύση μου». Και ναι, υπάρχει ένα κομμάτι του ανθρώπου που έχει να κάνει με τη φύση του. Υπάρχει όμως και μια εκδοχή μιας άλλης ιστορίας που για μένα έχει να κάνει περισσότερο με το healing και με το πώς ερχόμαστε σε επαφή με τους άλλους. Γιατί ναι, κάποια πράγματα μπορεί να είναι στη φύση μας, όμως ως άνθρωποι έχουμε και κάτι μαγικό που λέγεται επίγνωση. Και όταν αρχίζουμε να βλέπουμε τα μοτίβα μας, να καταλαβαίνουμε τι κουβαλάμε και πώς λειτουργούμε, έχουμε και τη δυνατότητα να τα αλλάξουμε. Εδώ θέλω να κάνω μια μικρή παρένθεση. Το healing είναι μια λέξη που σημαίνει πολλά για μένα και ίσως είναι αυτή με την οποία ταυτίζομαι περισσότερο σε σχέση με όλο αυτό που κάνω, μη σου πω και που είμαι. Πολλές φορές η μετάφραση που του δίνουν είναι θεραπεία ή επούλωση, αλλά δεν υπάρχει μια λέξη στα ελληνικά που να αποδίδει ακριβώς το νόημά της. Κλείνω την παρένθεση και σου συνεχίζω τώρα με την ιστορία του σκορπιού και της πεταλούδας. Μια μέρα, μια πεταλούδα προσγειώθηκε κοντά σε έναν σκορπιό και κάθισε δίπλα του ανέμελη χωρίς να τον φοβάται. Ο σκορπιός δεν είχε ξαναδεί ποτέ κάτι τόσο όμορφο. Η πεταλούδα γύρισε και του είπε «Δεν σε φοβάμαι» και έτσι ο σκορπιός άρχισε να την ακολουθεί κρύβοντας πίσω του το κεντρί του γιατί κανείς δεν του είχε φερθεί ποτέ τόσο καλά. Η πεταλούδα άρχισε να του δείχνει τα λουλούδια, το φως, τρυφερότητα, κάτι που ο σκορπιός δεν είχε γνωρίσει ποτέ μέχρι τότε γιατί κανείς δεν είχε σταθεί δίπλα του με αυτόν τον τρόπο. Μια μέρα η πεταλούδα του είπε «Μακάρι να μπορούσες να πετάξεις μαζί μου». Και ο σκορπιός γύρισε, κοίταξε το κεντρί του, το βαρύ του το σώμα και της απάντησε «Ναι, μακάρι να μπορούσα». Ένα βράδυ η πεταλούδα κοιμήθηκε και ο σκορπιός ξάπλωσε δίπλα της. Η ουρά του άρχισε να κινείται αντανακλαστικά, από συνήθεια. Η πεταλούδα ξύπνησε με έναν πόνο στο φτερό της και του είπε «Νόμιζα πως δεν θα με πλήγωνες». Ο σκορπιός της απάντησε «Δεν το ήθελα». Τότε η πεταλούδα γύρισε, τον κοίταξε και του ψιθύρισε «Το ξέρω» και πέταξε μακριά με ένα σπασμένο φτερό. Το νόημα αυτής της ιστορίας δεν είναι ότι όλοι όσοι σε πληγώνουν θέλουν να σου κάνουν κακό, φωτάκι μου. Πολλές φορές παλεύουν με μάχες που εσύ δεν μπορείς να δεις. Και εδώ είναι το σημείο καμπής που μπερδευόμαστε.
Μπορεί να κατανοείς τον άλλο, μπορεί να βλέπεις τον πόνο του, να βλέπεις την πρόθεσή του, αλλά αυτό δεν αναιρεί το τι συμβαίνει σε σένα. Μένουμε, μη σου πω και επιμένουμε, όχι επειδή δεν βλέπουμε, αλλά επειδή ελπίζουμε. Ελπίζουμε ότι ο άλλος θα αλλάξει, ότι θα γίνει διαφορετικός, ότι κάποια στιγμή δεν θα μας πονάει πια. Και αυτή η ελπίδα είναι πολύ ανθρώπινη, μη σου πω πολύ όμορφη. Όμως δεν είναι ρεαλιστική, γιατί όσο κι αν ελπίζεις, ο άλλος θα αλλάξει μόνο αν το θελήσει ο ίδιος. Και αυτό δεν είναι κάτι που μπορείς να το κάνεις εσύ για εκείνον. Μπορεί να νιώθεις ότι θέλεις να δώσεις τα πάντα, να προσπαθήσεις, να στηρίξεις, να είσαι εκεί, αλλά κάποια πράγματα δεν αλλάζουν έτσι. Χρειάζεται να τα επιλέξει ο ίδιος και αυτό δεν σημαίνει ότι εσύ χρειάζεται να αντέχεις, γιατί η κατανόηση δεν είναι το ίδιο με την αντοχή. Ούτε η αγάπη, ούτε η φροντίδα, ούτε η σύνδεση μπορούν να μεγαλώσουν εκεί που η φύση του άλλου συνεχίζει να σου σπάει τα φτερά. Και κάπου εδώ είναι που έρχεται το healing. Μια εντελώς προσωπική υπόθεση, μια προσωπική ευθύνη, να αρχίσεις να βλέπεις πιο καθαρά τον εαυτό σου, να καταλαβαίνεις τι σου συμβαίνει, να βάζεις όρια και να αρχίζεις να επιλέγεις εσένα και τη λάμψη σου. Είναι ένα δύσκολο ταξίδι, όμως αξίζει να το κάνεις. Αν σου άρεσε αυτό που άκουσες και θέλεις να μοιραστώ μαζί σου περισσότερα γύρω από το healing, το storytelling ή και άλλες τεχνικές που χρησιμοποιώ, μπορείς να μου το γράψεις στα σχόλια. Επίσης, θα με ενδιέφερε πολύ να μου πεις τι κράτησες εσύ από αυτές τις ιστορίες ή τι νόημα πήρες για σένα. Αυτά για σήμερα, αγαπημένο μου φωτάκι. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Μέχρι τότε, choose to shine.